Λοιπόν, ο Εύρος βιώνει τον μαρασμό του. Αυτή την εικόνα την πίστευες ότι κάποια στιγμή ποτέ. θα γίνει πραγματικότητα στα χωριά μας, στον τόπο μας? Ποτέ. Γι' αυτό έκτισα εδώ το μαγαζί, έκτισα πάνω το σπίτι, έκτισα δίπλα το σπίτι. Λέω θα καθίσει κάποια παιδιά θα καθίσουν εδώ. Ο μικρός ο Αντώνης όταν απολύθηκε από το στρατό, το λέω Αντώνη, λέω, κάτσε εδώ πέρα, λέω, εγώ θα είμαι στο γραφείο, εσύ λέω το άλλο το καφενείο, το μαγαζί, το ζαχαροπλαστείο, το εστιατόριο, λέω, το σπίτι απάντηκος θα είναι, λέω, εγώ μόνο το γραφείο εδώ θα έχω και θα έχω μια κουζίνα πίσω. Με κοιτάς και με λέει, μπαμπά, λέει, και όλο το χωριό να με το δώσεις εδώ, λέει, δεν κάθομαι. Και είχε δίκιο. Και άμα κάθονταν και τον είχα εδώ πέρα, θα μαλώνομαι. Διότι να πούμε δεν θα άρεσε. Εσύ με έφαγες εδώ, με είπες να καθίσω και με αυτά που τα γεωργικά δεν θα μπορούσε να ζήσει. Έπρεπε κάπου να πάει, να δουλέψει. Και έτσι έφυγε και βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και είναι ευχαριστημένος εκεί. Παντρεύτηκε, έχει παιδιά, 2 αγόρια, το Στέλιο και το Θανάση και είναι καλά. Τότε όταν έκτιζες το σπίτι και είχες όνειρα και έκανες ένα σπίτι μεγάλο, Ναι. που ήταν από τα πρώτα σπίτια. Το 1964. 1964. Ναι, το έκτισα. Πριν σχεδόν 60 χρόνια. Ναι. Δεν το έλπιζα εγώ, είχα όνειρα εδώ πέρα. Γι' αυτό έκανα και το άλλο το μαγαζί. Είχα πολλά όνειρα. Τότε το μαγαζί λειτουργούσε σαν καφενείο, σαν ζαχαροπλαστείο. Ζαχαροπλαστείο, καφενείο, ψισταριά το είχα Ναι. και δούλευα. Εγώ δούλευα βέβαια στο γραφείο, η γυναίκα μου δούλευε εκεί. Τα παιδιά μικρά ήταν όσο μπορούσαν δούλευαν εδώ. Αλλά τα πράγματα αλλάζουν. Τότε πώς θυμάσαι το χωριό, πώς ήταν η ζωή στο χωριό? Ευχάριστη. Μπορεί να υπήρχε φτώχεια, αλλά ήταν ευχάριστη και όλος ο κόσμος ήταν εδώ πέρα. Όταν γίνονταν καμιά γιορτή, εδώ στην πλατεία μαζεύονταν κόσμος, χόρευαν, τραγουδούσαν με τα όργανα. Τώρα βόλτα, μεγάλη βόλτα γίνονταν. Τώρα κάθε βράδυ κάνω βόλτα μόνος μου. Και θυμάμαι αυτά δηλαδή, σκέφτομαι και λέω, κοίταξε, τώρα μόνος μου έμεινα εδώ πέρα και κάνω βόλτα. Ενώ κάποτε έκανα βόλτα παρέα. Τραγουδούσαμε τραγούδια διάφορα τις εποχές εκείνης. Έτσι ήταν η ζωή. Πώς ήταν η εικόνα στο κέντρο του χωριού τότε? Μαζί με σένα τι άλλο υπήρχε δίπλα σου? Υπήρχαν και τα μαγαζιά τα άλλα. Και παντοπολείο υπήρχαν και μαγαζιά υπήρχαν. Έβρισκες ό,τι ήθελες. Το περίπτερο της γιαγιάς μου το θυμάσαι? Βέβαια, πώς δεν το θυμάμαι. Μαζεύονταν κάθε βράδυ στις γιαγιάς στο περίπτερο γυναίκες εδώ πέρα και κουτσομπόλευαν. Κουτσομπόλευαν, τα λέγανε όλα εκεί. Τα λέγανε εκείνα όλα. Τα λέγανε ανοιχτά, Βέβαια. Και πιπεράτα. Βέβαια. Τα λέγανε, σχολίαζαν τα πάντα. Ό,τι συνέβαινε στο χωριό το μάθαινε στο βράδυ από τις γιαγιάδες. Από τις γιαγιάδες. Αλλιώς ήταν η ζωή. Κι εγώ ήμουν δίπλα τότε. Ζούσα. Μικρός ήσασταν εσύ τότε. Μικρός και μεγάλωνα μαζί. Ναι. Με τις γιαγιάδες, με όλο το χωριό, στην πλατεία του χωριού. Εδώ στο γραφείο τότε έρχονταν παρέα τα παιδιά. Μαζεύονταν εδώ, τους έκανα πλάκες, τους έλεγα ανέκδοτα, φάρσες τους έκανα. Τότε έδινες στο γραφείο εδώ όλο το χωριό. Εδώ στο χωριό. Τι ακριβώς αγόραζαν από σένα, με τι τους έδινες τότε? Τα ανέκδοτα, με τα πείματα. Όχι, τι ρούχα αγόραζαν, τι τους έφυγαν? Έραβα κοστούμια, παντελόνια, έραβα τότε. Τότε έρευε όλος ο κόσμος, δεν είναι όπως τώρα τα έτοιμα. Ποιο ήταν το συνηθισμένο παντελόνι που έδινες? Καμπάνα. Καμπάνα όμως ήταν αργότερα. Πιο μπροστά ήταν στενά. Η μάλτα τι ήταν ακριβώς? Μάλτα ήταν στενό από κάτω. Ήταν όμως δυνατό, έτσι. Δυνατό βέβαια, μάλτες. Σαν το μπλουτζίν δηλαδή. Ναι, σαν το μπλουτζίν. Γαλάζια μάλτα. Γαλάζια μάλτα. Ναι. Και άλλο ύφασμα καλό, τη ριλέν το έλεγαν, που δεν τζαλακώνει. Κοστούμια ωραία. Πόσα κοστούμια έφτιαχνες εκείνη την εποχή?
Έγραφα πολλά κοστούμια. Είχα και που με βοηθούσαν εδώ. Είχες και βοηθούς. Είχα και βοηθούς. Ποιους βοηθούς θυμάσαι που είχες? Είχα τον Μπιζεργένια τον Κώστα. Ο οποίος όμως έφυγε, έτσι δεν είναι? Ναι, ύστερα έφυγε. Πού πήγε? Αυτός πήγε μετά έγινε οικοδόμος. Έγινε οικοδόμος. Ναι. Παρόλο που έμαθε λίγο, δεν του άρεσε η γραφική. Και παράτησε έγινε οικοδόμος. Δεν έφυγε στην Αμερική ή ήταν άλλος? Όχι, άλλος Κώστας είναι αυτός. Άλλος Κώστας είναι? Άλλος. Ο Κώστας ο άλλος πήγε στην Αμερική, άλλος είναι. Ο οποίος και εκείνος έκανε καριέρα εκεί, ράφτη στην Αμερική. Ναι. Εδώ ήταν λοιπόν, είχε καριέρα, έραβε. Τότε γραφεία ήταν 3-4. Στο Σπήλαιο 3-4 γραφεία. 4 γραφεία ήταν. Τότε δεν υπήρχαν έτοιμα, όλα παραγγελία ήταν. Όταν έρχονταν Πάσχα, ξεμερώμασταν εδώ στο γραφείο μέσα. Όλη τη νύχτα δούλευαμε για να προλάβουμε τα κοστούμια. Για να προλάβετε τις παραγγελίες. Τις παραγγελίες, Χριστούγεννα, Πάσχα, το 15μέρο της Παναγίας, όποτε ήταν οι μεγάλες γιορτές. Μεγάλες γιορτές, δούλευαμε πολύ. Ποια ήταν η διαδικασία ενός κουστούμιου? Τότε πολλή διαδικασία είχε, δεν είναι όπως τώρα θα κάνω τα κοστούμια. Τότε ένα κοστούμι για να το ράψεις πήγαινε 4 μέρες. 4 μέρες? Ναι, για να το ράψεις το κοστούμι. Τώρα τα κάνουν αυτοκόλλητα, άμα το βάλεις μέσα στο σκάφη και το πλένεις, ξεκολλάει, γίνεται, δεν μπορείς να το φορέσεις. Τότε και μέσα στο σκάφη να το βάζεις να το πλύνεις, διότι ήταν πιασμένο όλο από μέσα, βελονιά. Δεν έφευγε. Τώρα είναι με αυτοκόλλητα μέσα και φεύγουν. Ήσουν ένας καλός ράφτης. Βεβαίως καλός ήμουν. Από ξένα χωριά έρχομαι, από την Πλάτη, από τον Άζο, από τα Πετρωτά, από τον Μπεντάλαφο. Άρα θα μπορούσες να προκόψεις και αλλού. Βέβαια θα μπορούσα. Πήγα στην Οριστιάδα. Ναι. Πήγα ένα εξάμηνο έκανα εκεί πέρα. Πήρα όλα τα υφάσματα εκεί πέρα, αλλά είχα τον μπαμπά μου και τη μάνα μου εδώ πέρα και έκλειγαν όποτε που φεύγω. Πού μου αφήνεις, λέει, εδώ μόνοι σας. Στην Οριστιάδα θα πήγαινα και μόνοι. Μένα τα παιδιά μου τώρα με άφησαν πριν Θεσσαλονίκη μόνος μου. Τον κύριο ήταν τον κόσμο 75 χρόνων τότε. Ναι. Και εγώ είμαι σήμερα 94 χρονών μόνος μου. Και θα περνώ μια χαρά. Αυτοί στεναχωριόνταν. Και γύρισα πίσω. Για το χατήρι του κύριε Λευτέρη? Ναι. Και της κυρά Βικτωρίας. Οπότε γύρισες. Εδώ πέρα πάλι έμενα εδώ. Πόσα χρόνια άσκησες το επάγγελμα? Πολλά χρόνια. Από 22 χρονών. Από 22 χρονών. Ναι. Δηλαδή 60 χρόνια. Ναι. Μετάνιωσες για αυτή την επιλογή? Όχι, δεν μετάνιωσα. Τι να έκανα άλλο εδώ στο χωριό. Ήθελα όμως κάτι άλλο να κάνω από μικρός. Αυτό που έλεγες, να φύγεις, να δοκιμάσεις την τύχη σου κάπου αλλού. Να ανοίξεις τα φτερά σου αλλού. Ναι, αλλού. Αυτό ήθελα να πάω. Αλλά έτυχα. Αλλά η αγάπη του γέρου, η αγάπη του γονιού σε κράτησε στον τόπο. Με κράτησε στον τόπο. Και τώρα εσύ όμως δεν θες να φύγεις από τον τόπο? Όχι, δεν θέλω να φύγω. Συνήθως εδώ πέρα. Μόνος μου ένας θα είμαι, εδώ θα μείνω. Θα είναι όμως και μια μεγάλη παρέα, οι αναμνήσεις σου. Οι αναμνήσεις βέβαια. Όπου να πάω, όπου να γυρίσω, όλο έχω αναμνήσεις στο χωριό. Στα χωράφια, σκέφτομαι τα χωράφια που πήγαμε, που θέριζαμε. Έκαναμε και αυτήν τη δουλειά τη γεωργική το καλοκαίρι. Παντού αναμνήσεις. Που αλωνίζαμε με τις δουκάνες, με τα ζώα. Τα γράφεις αυτά όλα? Βέβαια. Μας έχεις αφήσει έτσι. Ένα βιβλίο πρέπει να τα γράφω όλα. Τα γράφεις όλα αυτά, ό,τι έχουν συμβεί στο ταξίδι της ζωής μου. Ναι, το ταξίδι της ζωής μου. Τα γράφω αυτά. Μας έχεις αφήσει πολύ ωραίες μαρτυρίες για τη ζωή του χωριού. Σε ευχαριστούμε, κύριε Στέλιο. Και εγώ σας ευχαριστώ που με βγάζετε στον αέρα.